Βάλε λίγο φωνή, βάλε. Να ακούμε εδώ εμείς. Θεό, μίλα με σπασμένο μικρόφωνο. Δεν είναι φωτογραφία, βίντεο είναι, στο YouTube έχει μπει. Έχει μπει στο YouTube. Και κοντινό, κοντινό. Κοντινό, κάτσε. Πάει και αυτό. Κάτσε και αυτό με το αυτό. Ναι, εγώ τον έχω. Έχει στο YouTube αυτό, ναι, πάλι κατευθείαν. Το κατώ κάτσε εδώ, δεν φεύγεις εδώ. Φτάνει πολύ, πρέπει να το χωρίς. Όχι τώρα πώς θα αποθηκεύω αυτό ρε μαλάκα. Αυτά είναι τα τέτοια, αυτά να τα κρατάσετε και τα παίρνουμε και τα κάνουμε πρώτο. Το κοπεί.